Ζαμπέτα γνωρίστηκα το 1965 με 66. Ήμουνα τότε στην εταιρεία Κολούμπια και με είχε πάει στο Γιώργο Τάχης ο Λαμπρόπουλος, ήταν τότε διευθυντής της Κολούμπια, και με είχε πάει στην Κολούμπια στα στούντιο τότε για να με ακούσει. Από εκεί είχαμε γνωριστεί. Μετά με πήρε κοντά του για κάποιο διάστημα. Όταν ήταν στα ξημερώματα ήμουνα μαζί του. Τραγούδαγα νωρίς, γιατί πήγαινα σχολείο ακόμα τότε. Και μετά ξαναδουλέψαμε μαζί το 67. Δουλέψαμε κάπου 3 χρόνια μαζί. Στη συνέχεια υπήρχε μια πορεία κατά την οποία ήσασταν καλοί φίλοι, σας αγαπούσε, είναι γνωστό και τον αγαπούσατε. Τι θυμάστε? Κοιτάξτε, είναι πάρα πολλά. Θυμάμαι. Γιατί ήμουν ένα μικρό παιδί, ήταν η πρώτη φορά που ήμουν στη δουλειά. Το έχω πει κάτι επανάληψη ότι αν υπάρχει κάποιος άνθρωπος που χρωστάω στη δουλειά αυτή και στην όλη καριέρα που έχω κάνει, ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ χρωστάω μόνο στον Γιώργο Ζαμπέτα. Αυτός ήταν που με βοήθησε, αυτός μου έδωσε τα πρώτα μου τραγούδια. Αυτός με έμαθε την όλη νοοτροπία της δουλειάς. Ακόμα και σήμερα δηλαδή, αν θέλεις, ο τρόπος που δουλεύω, ο τρόπος που συμπεριφέρομαι στον χώρο, είναι ακόμα από τα πράγματα που έχω μάθει από αυτόν. Και μια και είπατε για τα πρώτα σας τραγούδια, ποιο ήταν το πρώτο σας τραγούδι? Το πρώτο μου τραγούδι ήταν ένας μικρός δίσκος 45 στροφών που βγήκε το 1967. Ένα Θεσσαλονίκη λέγω. Το Λυσοβοσκόπουλος, τον αποκαλούσατε πατέρα. Ναι, γιατί αν σκεφτείτε ότι, σας είπα, ερχόμουν πάρα πολύ μικρός τότε. Ο Γιώργος ήταν αυτός που με καθοδηγούσε, που όταν έκανα τη Θεσσαλονίκη, θυμάμαι, επειδή δεν ήξερα εγώ από στούντιο, δεν ήξερα να χρησιμοποιήσω τα μικρόφωνα, είχε μπει, θυμάμαι, μέσα στο στούντιο και με έσπρωχνε όταν χρειαζόταν να πάω κοντά στο μικρόφωνο, με τραβούσε, δεν έπρεπε να πάω μακριά. Μου στάθηκε σαν πατέρας, γενικά, σε πολλά πράγματα, πέρα από τη δουλειά και στην προσωπική μου ζωή. Γιατί μην ξεχνάμε, μικρό παιδί μου, θα μπορούσα να παρασυρθώ από διάφορα πράγματα. Ήταν πάντα εκεί και πάντα πατέρα τον έλεγα. Δεν υπήρχαν τα ωράρια στα κέντρα. Ήταν όλη τη νύχτα. Ναι. Φεύγατε όλοι πολύ αργά από τα μαγαζιά. Τι σας έλεγε τότε, όταν φεύγατε πολύ αργά, σχεδόν ξημερώματα? Εμένα δεν μ' άφηνε να φύγω αργά. Επειδή πήγαινα σχολείο ακόμα, γύρω στις 12 η ώρα, έβαζε κάποιον το αυτοκίνητό του και με πήγαινε στο σπίτι. Για να ξυπνήσω το πρωί να πάω στο σχολείο. Αργότερα, όταν πια πήγα στο σχολείο και δούλευα κανονικά επαγγελματικά, πάντα μου έλεγε κάποιος ώρες ότι εντάξει, φύγε τώρα, πήγαινε στο σπίτι. Βέβαια, εγώ δεν πήγαινα στο σπίτι και το έμαθε, γιατί είχε έναν τρόπο να τα μαθαίνει. Και έκτοτε λοιπόν, τις πιο πολλές φορές, επειδή εγώ δεν είχα και αυτοκίνητο τότε, μου λέει, περίμενε, μόλις τελειώναμε, με έπαιρνε και με πήγαινε στο σπίτι. Ήταν, θυμάμαι, τις εποχές εκείνες που μόλις είχε γίνει η δικτατορία, δουλεύαμε μαζί. Και με έπαιρνε τηλέφωνο και πήγαινα στο σπίτι και συζητάγαμε, αναλύαμε. Τα πράγματα έπαιρνε το σχολείο, γέλα ρε βλάχο, για πες μου τι λένε εδώ οι εφημερίδες. Αναλύαμε τα πράγματα και μου έλεγε τώρα δηλαδή, εσείς οι άλλοι τι λέτε, εγώ ήμουνα οι άλλοι. διάφορα πράγματα ήταν, μπαξιές ο Γιώργος. Δηλαδή, όσο και να καθόσουν μαζί του, δεν νομίζω ότι θα γνωρίζω έτσι τόσο καταπληκτικό και τόσο γνήσιο και αυθόρμητο άνθρωπο. Με συναδέλφους του, γενικά με κάποιους ανθρώπους, γιατί πιστεύετε ότι πέθανε με τόσες πικρίες μέσα του? Ναι, κάπου πιστεύω ότι όλοι μας, και εγώ ακόμα, κάπου τον αδικήσαμε. Δηλαδή, κοιτάγαμε όλοι, κάναμε την καριέρα μας, κάναμε πράγματα. Και ποτέ δεν πήγαμε έτσι να πούμε ότι γράψε μας κάποια τραγούδια, βρε Γιώργο. Δίκιο έχει ο Γιώργος. Ήταν χαμένος.